Με αφορμή το ταξίδι μου στο Πανεπιστήμιο της Κατάνια, σε μια συνάντηση εμπειρογνωμόνων ώστε να εκδώσουμε οδηγίες για τη διακοπή του καπνίσματος σε ασθενείς με διαβήτη τύπου 2, βρήκα την ευκαιρία να ασχοληθώ με ένα θέμα που απασχολεί πολλούς από εσάς: το πώς το κάπνισμα αλλά και τα εναλλακτικά προϊόντα, κυρίως τα ηλεκτρονικά τσιγάρα, επηρεάζουν το ζάχαρο αίματος. Υπάρχει πολύ πλούσια βιβλιογραφία σχετικά με την πρόσληψη βάρους μετά τη διακοπή του καπνίσματος. Ασθενείς με διαβήτη τύπου 2 προσλαμβάνουν περίπου 4-5 κιλά κατά μέσο όρο τους πρώτους μήνες μετά τη διακοπή του καπνίσματος, πολλοί όμως ξεπερνούν και τα 10 κιλά. Έχει διαπιστωθεί λοιπόν σε δημοσιευμένες μελέτες ότι αυτό προκαλεί απορρίθμιση στο ζάχαρο αίματος. Πολλοί άνθρωποι με διαβήτη χρειάζεται να τροποποιήσουν τη φαρμακευτική τους αγωγή, χρειάζεται να αυξήσουν τα φάρμακα που λαμβάνουν και αυτό μπορεί να κρατήσει πολλούς μήνες. Έχει φανεί επίσης ότι η διακοπή του καπνίσματος απορριθμίζει και αυξάνει τη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη. Και αυτό μάλιστα σε κάποιες μελέτες φαίνεται να είναι ανεξάρτητο από την πρόσληψη βάρους. Ακόμα και σε άτομα χωρίς ζαχαρόδι διαβήτη, η διακοπή του καπνίσματος όταν συνοδεύεται από πρόσληψη βάρους αυξάνει την πιθανότητα εμφάνισης διαβήτη. Αυτά βέβαια αποτελούν παροδικά φαινόμενα, μπορούν όμως να κρατήσουν ακόμα και 1 ή 2 χρόνια. Όταν λοιπόν κάποιοι χρησιμοποιούν ηλεκτρονικό τσιγάρο και παρουσιάζουν είτε απορρίθμιση του ζαχάρου είτε εμφάνιση νέου διαβήτη, θα πρέπει να γνωρίζουν ότι αυτό δεν οφείλεται στο ηλεκτρονικό τσιγάρο. Οφείλεται στο γεγονός ότι πήραν βάρος μετά τη διακοπή του καπνίσματος. Οφείλω να ξεκαθαρίσω βέβαια ότι η απορρίθμιση ή η εμφάνιση νέου διαβήτη δεν αποτελούν σε καμία περίπτωση κίνητρο για να μην διακόψει κάποιος το κάπνισμα. Οι μελέτες έχουν δείξει ότι σε βάθος χρόνου η διακοπή του καπνίσματος οδηγεί σε σοβαρά ωφέλη κυρίως για την καρδιακιακή υγεία. Ακόμα και σε εκείνους στους οποίους απορριθμίζεται το ζάχαρο ή εμφανίζουν καινούριο διαβήτη. Άρα λοιπόν, ναι στη διακοπή του καπνίσματος, ακόμα και με εναλλακτικά προϊόντα, αλλά προσοχή στη διατροφή, αύξηση της σωματικής δραστηριότητας και έλεγχος της πρόσληψης βάρους. Είμαι ο Κωνσταντίνος Φαρσαλινός, ερευνητής ιατρός με πάνω από 110 επιστημονικές δημοσιεύσεις για το κάπνισμα και την ελάττωση της βλάβης του, και εδώ θα ακούτε μόνο αλήθειες με βάση τα πιο πρόσφατα επιστημονικά δεδομένα. Ελάτε μαζί μου σε αυτό το ταξίδι.